Μίλα. Όχι, μιλάω. Έγκυρα, αυτό είναι το μεγάλο πορτογάλι. Στο Grand Theft Auto 5, αν ανεβείς πάνω στο μεγάλο μου πορτογάλι, μην το γλωσσίσεις λίγο. Τούτο είναι στα μπάλα του μπάσκετ. Εν πάει κάτω, πάνω, κάτω. Όπως θες πες το. Άι μπάλα. Πάντως είναι σαν μπάλα. Σαν μπάλα του βόλεϊ. Δεν ξέρω. Είμαι λίγο άσχερος. Εμπλακώνει τον φράχτη και μπάλα στο Indiana Jones. Είναι κάτι τερματιστικό, μάλλον. Απλώς το σπρώχνεις για να πάει από εκεί, για να πάει από εκεί. Όχι, δεν τσάκω. Μαλάκα, τι πάμε, μη μιλάς. Δεν μ' ακούς ποτέ. Θες κάτω μου τα λέτε τώρα. Όχι, φεύγει μπάλα μαϊκά. Είμαι μπούχος, πέφτει κάτω μαλάκα. Όχι μαλάκα. Όχι μαλάκα, όχι μαλάκα τρέμω. Όχι μαλάκα. Και για να ξεκαθαρίσουμε κάτι, εγώ δεν είμαι Κυπριος. Απλώς μ' αρέσει να κάνω Κυπριακή τώρα. Είναι πολύ chic κάτι. Για να ξέρετε, αυτή είναι η κανονική φωνή. Αλλά δεν μ' αρέσει να μιλάω Κυπριακά. Όλα είναι τα κανονικά. Καλά είναι. Δεν ποιος θα γαμάει τώρα. Μαλάκα, απλώς βάρα. Μην γλώσσας. Μην γλώσσα. Wait. Όχι ρε τσακ. Δεν κοίτα. Δεν κάνει όλο το πατρέπολο. Όχι μαλάκα. Δεν κάνει όλο το πατρέπολο. Όχι μαλάκα τρέπολο. Μην κάνεις. Κάνουν όλο το πατρέπολο. Φε. Όχι. Όχι μαλάκα τρέπολο. Δεν κάνει όλο το μας σου λέμε. Δεν κόβεις ναι. Όχι τώρα έκανε όλο το πατρέπολο. Δεν συγχαρητήρια με τον τρέπολο. Μπράβο τρέπολο.